Σήμερα θα σας πω μια ιστορία επικών διαστάσεων αναφορικά με τη ζωή και το θάνατο των άστρων. Μια ιστορία που έστω και χωρίς να το ξέρετε, πρωταγωνιστείτε κι εσείς. Μέσα σε ένα γαλαξία υπάρχουν τεράστιες εκτάσεις νεφελωμάτων, δηλαδή εκτάσεις από σκόνη και αέρια διαμέτρου δεκάδων ετών φωτός. Χάρη στον νόμο της παγκόσμιας έλξης του Νεύτωνα, οι πιο πυκνές περιοχές από αυτά τα νεφελώματα τείνουν να γίνουν ακόμα πιο πυκνές με έναν τρόπο που θυμίζει χιονοστιβάδα. Όσο περισσότερη ύλη μαζεύουν από το γύρο χώρο, τόσο μεγαλύτερη μάζα αποκτούν και όσο μεγαλύτερη μάζα αποκτούν, τόσο πιο πολύ έλκουν την ύλη που υπάρχει γύρω τους. Αυτή η βαρετική κατάρρευση του νεφελώματος οδηγεί την ύλη σε πάρα πολύ μεγάλες πιέσεις, ταχύτητες και θερμοκρασίες. Έτσι κάποια στιγμή, σε μια υπέρπυκνη περιοχή, δημιουργείται ένας πρωταστέρας, δηλαδή ένας νέος ήλιος. Από εκείνο το σημείο και μετά, ξεκινά μια σχεδόν αιώνια μάχη ανάμεσα στη βαρύτητα που τίνει να συνθλίψει το άστρο και την πίεση στο εσωτερικό του άστρου που τίνει να το διαστείλει. Ο πρωταστέρας αποτελείται κυρίως από υδρογόνο και ήλιο. Λόγω της βαρυτικής κατάρρευσης, η βαρυτική δυναμική ενέργεια μετατρέπεται σε θερμότητα. Και έτσι κάποια στιγμή, όταν η θερμοκρασία του άστρου φτάσει το 1 εκατομμύριο βαθμούς Κελσίου, μπορεί να ξεκινήσει η θερμοπυρηνική σύντηξη του υδρογόνου σε ήλιο, αποδίδοντας έτσι τεράστια ποσά ενέργειας. Σε κάθε δευτερόλεπτο παράγεται ενέργεια ισοδύναμη με εκατοντάδες δισεκατομμύρια πυρηνικές εκρήξεις. Αυτή η διαδικασία διαρκεί για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του άστρου. Και λέμε στην αστροφυσική ότι το άστρο βρίσκεται στην κύρια ακολουθία. Ο ήλιος μας βρίσκεται σε αυτή τη φάση της ζωής του. Η πίεση που δημιουργείται από τις θερμοπυρηνικές αντιδράσεις είναι ακριβώς όση χρειάζεται για να αντισταθμίσει τη βαρύτητα που έλκει όλα τα τμήματα του άστρου προς το κέντρο του. Υπάρχει δηλαδή υδροστατική ισορροπία. Τι θα γίνει όμως όταν αρχίσουν να εξαντλούνται τα αποθέματα υδρογόνου στον πυρήνα? Με λίγα λόγια, τι θα γίνει όταν αρχίσουν να τελειώνουν τα καύσιμα? Για ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα, η βαρύτητα παίρνει το πάνω χέρι. Ο πυρήνας συρρυκνώνεται και έτσι αυξάνεται η θερμοκρασία του, απελευθερώνει ενέργεια και το άστρο διαστέλλεται. Μπαίνει δηλαδή στη φάση του κόκκινου γίγαντα. Τώρα πια οι θερμοκρασίες στον πυρήνα είναι αρκετά υψηλές ώστε να αρχίσει το επόμενο στάδιο θερμοπυρηνικών αντιδράσεων, που είναι η σύντηξη του ηλίου του πυρήνα σε άνθρακα ή ακόμα βαρύτερα στοιχεία, όπως είναι το οξυγόνο. Έτσι απελευθερώνονται μεγάλα ποσά ενέργειας και επέρχεται και πάλι, έστω και πρόσχερα, υδροστατική ισορροπία. Δηλαδή, η βαρύτητα εξισορροπείται από την εσωτερική πίεση του άστρου. Τι θα γίνει όμως όταν εξαντληθούν και τα αποθέματα του ηλίου στον πυρήνα? Η βαρύτητα και πάλι κυριαρχεί. Ο πυρήνας του άστρου, που πλέον περιέχει και πιο βαριά στοιχεία, όπως είναι ο άνθρακας και το οξυγόνο, συμπιέζεται και συρρυκνώνεται ξανά. Η μοίρα του άστρου εξαρτάται πλέον από τη μάζα του. Εάν η μάζα του άστρου είναι κάτω από 10 ηλιακές μάζες, τότε ο πυρήνας δεν θα γίνει ποτέ αρκετά θερμός ώστε να ξεκινήσουν οι επόμενες θερμοπυρηνικές αντιδράσεις. Έτσι συρρυκνώνεται και θερμαίνεται, ενώ τα εξωτερικά του τμήματα αρχίζουν να διαστέλλονται και πάλι. Σε κάποιο σημείο φαίνεται ότι δημιουργείται μία αστάθεια ανάμεσα στα διαφορετικά τμήματα του άστρου, με αποτέλεσμα να χάσει εντελώς τα εξωτερικά του τμήματα. Αυτό που απομένει τελικά είναι ένας πολύ πυκνός και θερμός πυρήνας, με μέγεθος παρόμοιο με της Γης, αλλά με μάζα συγκρίσιμη με του ήλιου. Στο εσωτερικό του δεν συμβαίνουν πια θερμοπυρηνικές αντιδράσεις και η πίεση που απαιτείται για να εξισορροπήσει τη βαρύτητα προέρχεται από τα ηλεκτρόνια που υπάρχουν στο εσωτερικό του. Το σώμα αυτό ονομάζεται λευκός νάνος και θα συνεχίσει να ακτινοβολεί για δισεκατομμύρια χρόνια χάνοντας σταδιακά την ενέργειά του. Τι θα συμβεί όμως εάν η μάζα του άστρου είναι πάνω από 10 ηλιακές μάζες? Σε αυτή την περίπτωση, στο τέλος της ζωής του, το άστρο γίνεται ένας κόκκινος υπεργίγαντας και ο πυρήνας θερμαίνεται αρκετά ώστε να ξεκινήσει ο επόμενος κύκλος θερμοπυρηνικών αντιδράσεων. Δηλαδή, ο άνθρακας και το οξυγόνο που υπάρχουν στο εσωτερικό του πυρήνα οδηγούν μέσω θερμοπυρηνικής σύντηξης σε βαρύτερα στοιχεία, που κι αυτά με τη σειρά τους οδηγούν σε όλο ένα και πιο βαριά στοιχεία. Κάποια στιγμή όμως συμβαίνει κάτι πολύ εντυπωσιακό. Όταν έρθει η ώρα να γίνει σύντηξη του σιδήρου σε βαρύτερα στοιχεία, γίνεται μια μεγάλη αντιστροφή. Διότι η σύντηξη του σιδήρου είναι ενδόθερμη αντίδραση. Δηλαδή αφαιρεί ενέργεια από το περιβάλλον αντί να αποδίδει ενέργεια. Επομένως, όταν πάει να ξεκινήσει η σύντηξη του σιδήρου, ο πυρήνας ψύχεται αντί να θερμαίνεται. Η πίεση μειώνεται και η βαρύτητα αρχίζει και πάλι να κυριαρχεί. Ο πυρήνας συμπιέζεται και συρρυκνώνεται υπερβολικά. Η πίεση των ηλεκτρονίων καταραίει μπροστά στην τεράστια βαρυτική δύναμη και τα ηλεκτρόνια αναγκάζονται να ενωθούν με τα πρωτόνια, δημιουργώντας έτσι νετρόνια. Πλέον ο πυρήνας αποτελείται σχεδόν αποκλειστικά από νετρόνια που ακουμπούν το ένα στο άλλο, σαν ένας γιγάντιος πυρήνας ατόμου.
αυτός ο αστρικός πυρήνας είναι αδύνατο πλέον να συσταλεί άλλο. Η τεράστια βαρυδική δύναμη που προσπαθεί να συνθλίψει το άστρο αντανακλάται πάνω σε αυτόν τον υπέρπυκνο πυρήνα και δημιουργείται έτσι μια φαντασμαγορική έκρηξη σούπερνόβα, διασκορπίζοντας το εσωτερικό του άστρου μέσα στο διαστρικό χώρο με τεράστιες ταχύτητες. Οι ταχύτητες των εξωτερικών στρωμάτων σε μια έκρηξη σούπερνόβα φτάνουν το 23% της ταχύτητας του φωτός. Και τι γίνεται με τον πυρήνα νετρονίων που απέμεινε? Εδώ πάλι υπάρχουν δύο δρόμοι. Εάν η μάζα του πυρήνα είναι κάτω από δύο ηλιακές μάζες, τότε σταθεροποιείται. Αποτελείται σχεδόν εξ ολοκλήρου από νετρόνια και έχει μια πολύ μικρή διάμετρο της τάξης των 10 χιλιόμετρων. Ένα τέτοιο υπόλοιμα μιας έκρηξης σούπερνόβα ονομάζεται αστέρας νετρονίων ή πάλσαρ. Εάν η μάζα του πυρήνα τώρα είναι πάνω από δύο ηλιακές μάζες, τότε ούτε τα νετρόνια δεν μπορούν να συγκρατήσουν αυτή τη γιγάντια βαρυτική δύναμη. Πρόκειται για την απόλυτη και ολοκληρωτική κυριαρχία της βαρύτητας. Όλη η ύλη του αστρικού πυρήνα φαίνεται να συνθλίβεται και να καταραίει σε ένα πυροστά μικρό σημείο που ονομάζεται μοναδικότητα. Γύρω από αυτό το σημείο άπειρης πυκνότητας δημιουργείται μια περιοχή με τόσο έντονο βαρυτικό πεδίο που δεν μπορεί να δραπετεύσει ούτε το φως. Αυτή η περιοχή ονομάζεται μαύρη τρύπα. Συνοψίζοντας τα προηγούμενα, μπορούμε να πούμε ότι εάν ένα άστρο είναι σχετικά μικρό, τότε στο τέλος της ζωής του θα γίνει κόκκινος γίγαντας και θα ολοκληρώσει την ύπαρξή του ως ένας λευκός νάνος. Εάν το άστρο είναι πολύ μεγάλο, τότε θα γίνει ένας κόκκινος υπεργίγαντας, ο οποίος θα ολοκληρώσει τη ζωή του μετά από μια έκρηξη σούπερνόβα, που θα αφήσει πίσω της είτε ένα αστέρα νετρονίων, είτε μια μαύρη τρύπα. Πάντως, κάποιες νεότερες μελέτες δείχνουν ότι ένα υπερβολικά μεγάλο άστρο μπορεί να καταρρεύσει και να σχηματίσει μια μαύρη τρύπα χωρίς να προλάβει να γίνει έκρηξη σούπερνόβα. Σας είπα στην αρχή ότι στην ιστορία αυτή πρωταγωνιστείτε με κάποιο τρόπο κι εσείς. Σκεφτείτε τα υλικά από τα οποία αποτελείστε. Αν εξαιρέσουμε το υδρογόνο που υπάρχει από τις απαρχές του σύμπαντος, όλα τα άλλα στοιχεία έχουν δημιουργηθεί μέσα στο εσωτερικό των άστρων και έφτασαν σε εμάς μέσα από τις εκρήξεις σούπερνόβα αρχαίων γιγάντιων άστρων που βρίσκονταν πολλά έτη φωτός μακριά. Επομένως, οι φράσεις «παιδιά των άστρων» και «αστρόσκονοι» που έχουν υποθεί για να περιγράψουν τη θέση μας στο σύμπαν δεν είναι ποιητικές, αλλά εντελώς κυριολεκτικές. Είμαστε πράγματι πλασμένοι από τα υλικά των άστρων. Αυτή ήταν η επική ιστορία για τη ζωή και το θάνατο των άστρων. Και μαζί με αυτή θα καταλάβατε και τι σημαίνει το όνομα του καναλιού. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και subscribe, αλλά και να ακολουθήσετε τη σελίδα Αστρόνιον στο Facebook. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο διαστημικό μας ταξίδι. Γεια χαρά!